Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξουμε πώς να φτιάχνετε τυροπιτάκι. Τα υλικά μας είναι φαρίνα, γιαουρτάκι, αυγά, λάδι, φέτα, τη βλέπετε, και μπέικον. Παίρνουμε το μπολ με τη φαρίνα. Το αδειάζουμε προσεκτικά και λίγο ακόμα. Τέλεια. Εντάξει, το αδειάσαμε όλο. Ναι! Δεν πειράζει. Μετά έχουμε το μπολ με τη φαρίνα. Παίρνουμε το γιαούρτι. Το ρίχνουμε και αυτό μέσα. Φυσικά πρέπει να τα ρίξουμε όλα, αλλά με κάποια σειρά. Μάγειρας είσαι. Έλα. Πέσε. Πέσε πάλι γιαούρτι. Πήραμε μάλλον γιαούρτι. Μετά τα αυγά μας παίρνουμε και τα βγάζουμε και αυτά. Να κάνουμε παρέα στο γιαούρτι και στη φαρίνη μας. Το λαδάκι πάει καλά. Μα δεν θέλουμε να το έχουμε και άδικα. Ρίξτε το κι αυτό. Τελευταία η φέτα. Πρώτα το ζαμπόν. Και μετά τη φέτα. Την παίρνουμε και την τρίβουμε. Ώστε να γίνει ψηλά κομματάκια. Τώρα παίρνουμε και αρχίζουμε και λιμώνουμε. Για κατευθύνση τον κορόκο πιάστε τον και διαλύστε τον για να γίνει καλύτερο, γιατί πρέπει να διαλυθεί ο κρόκος. Θα γίνουν όλα δάκατα. Παίρνουμε το από κάτω αλεύρι, το ζυμώνουμε και αυτό το από κάτω. Για το πιο πολύ αλεύρι μαζεύεται από κάτω, γιατί δεν ξέρετε. Και παίρνουμε συνέχεια αλεύρι από τη λακκούβα μας και το ανακατεύουμε, το ανακατεύουμε. Ανακατέψαμε τα υλικά μας, έτσι. Έγιναν μια σφιχτή ζύμη κάπως έτσι. Και από κάτω. Τώρα. Παίρνουμε παίρνουμε ένα ταψί και μια λαδόκολλα. Τη βάζουμε στη θέση της και παίρνουμε μια μπαλίτσα και την κάνουμε έτσι. Και όμως την άλλη και άλλη μπαλίτσα. Όμως την άλλη μπαλίτσα να προσέχουμε να είναι 50. Ίδιο πάχος με την διπλανή της. Και θα προσέξουμε να μην τελειώνει, να είναι λίγο φυκή. Το ίδιο κάνουμε και με την επόμενη. Και με την παραεπόμενη. Τελειώσαμε την πρώτη. Το ίδιο κάνουμε, κάνα 2-3 ακόμα σειρές
μέχρι να τελειώσει το ταψί μας. Και μετά το βάζουμε στο φούρνο για περίπου 20 λεπτάκια. Το βλέπετε, είναι έτοιμο. Πάμε στο φούρνο μας και το ανοίγουμε και το βάζουμε μέσα στην τρίτη θέση από πάνω και από κάτω. Και κλείνουμε το φούρνο. Για κοιτάξτε, θα γίνει κάτι νόστιμα τυροπιτάκια στο τέλος. Για 20 λεπτά στους 180 βαθμούς Κελσίου, μέσα στο φούρνο. Και τώρα είναι έτοιμο για να τα φάμε. Τέλεια! Καλή σας όρεξη, γεια!